Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, ζούσα μία ρουτίνα. Ξυπνούσα, πήγαινα δουλειά, γύριζα σπίτι, επαναλάμβανα όλον αυτό τον κύκλο. Δεν ήταν απαραίτητα κάτι κακό, ήταν αυτό που ήταν. Αλλά θυμάμαι ότι μου έλειπε όμως κάτι. Όχι μόνο στην ενήλικη ζωή μου, αλλά και μεγαλώνοντας, κάτι μου έλειπε. Δεν υπήρχε αυτό το κάτι που θα με πάρει και θα με πάει σε έναν κόσμο όπου θα μπορούσα να γίνω ό,τι θέλω, να κάνω ό,τι θέλω, να ξεχάσω οποιαδήποτε προβλήματα, είτε όταν ήμουν παιδί, είτε τώρα στην ενήλικη ζωή μου. Τότε λοιπόν κάθισα σε ένα τραπέζι και κάποιος είπε το εξής: βρίσκεστε μπροστά σε μια τεράστια πύλη που είναι φτιαγμένη από πυκνή μαύρη πέτρα. Τι κάνετε? Αυτή η ερώτηση, όσο απλή και αν ακούγεται, μου άλλαξε κάτι μέσα μου. Στην αρχή το είδα σαν παιχνίδι. Κάτι που είχε ζάρια, κανόνες, μάχες, τέρατα, γρίφους, αλλά πολύ γρήγορα κατάλαβα ότι το Dungeons and Dragons δεν ήταν αυτό. Η φαντασία μου δεν ήταν απλώς σκέψεις. Ήτανε δράση, επιλογές και αυτές οι επιλογές είχαν συνέπειες. Οι επιλογές μου επηρέαζαν ανθρώπους, ακόμα και όταν αυτοί οι άνθρωποι ήταν φανταστικοί. Έτσι, τα παιχνίδια ρόλων μου άλλαξαν τη ζωή. Φίλες και φίλοι των TTRPGs, είμαι ο Tony Lagel, ο οικοδοσπότης σας από το D&Dice και πριν συνεχίσουμε σε αυτό το βίντεο, κάνε ένα subscribe, πάτα το καμπανάκι να ενημερώνεσαι για νέα βίντεο και κάνε like για να βοηθήσεις αυτή την εκπομπή και αυτό το κανάλι να το δει περισσότερος κόσμος που του αρέσουν τα role-playing games και συγκεκριμένα των Dungeons and Dragons. Σε αυτό το βίντεο θα ήθελα να σας μιλήσω για την προσωπική μου εμπειρία και το πώς με άλλαξαν τα παιχνίδια ρόλων και συγκεκριμένα το Dungeons and Dragons, γιατί είναι το πρώτο παιχνίδι που ανακάλυψα και με βοήθησε πάρα πολύ στη φαντασία μου και στον τρόπο του να είμαι λιγότερο εσωστρεφής σε σχέση με άλλες καταστάσεις όπως είναι κοινωνικές εκδηλώσεις. Τα παιχνίδια ρόλων είναι κάτι το οποίο βοηθάει τη φαντασία σου να λειτουργήσει και να προσθέσει στην παρέα σου μία νότα περιπέτειας και αν θέλεις κινηματογραφικής εμπειρίας. Do you recommend it? Θυμάσαι όταν ήσουν μικρός και φανταζόσουν ότι κρατούσες σπαθί και έτρεχες και σκότωνες δράκους? Είναι το αντίστοιχο ακριβώς πράγμα, απλά το κάνεις με κανόνες. Υπάρχουν πάρα πολλά παιχνίδια ρόλων εκεί έξω, κάποια μπορείς να τα παίξεις μόνος σου, άλλα μπορείς μόνο με παρέα, άλλα μπορείς και τα δύο αρκεί να έχεις κάποια συμπληρώματα, ας το πούμε έτσι, αλλά για να μην μακρηγορώ άλλο με λεπτομέρειες, πάμε στο βίντεο. Το Dungeons and Dragons είναι ένα επιτραπέζιο παιχνίδι ρόλων, στο οποίο μια ομάδα δημιουργεί από κοινού μια ιστορία σε έναν φανταστικό κόσμο. Δεν παίζεται πάνω σε ένα κλασικό ταμπλό, ούτε έχει μια προκαθορισμένη ιστορία ή έναν προκαθορισμένο σκοπό που πρέπει να εκπληρώσεις. Είναι ένα παιχνίδι που βασίζεται στην αλληλεπίδραση μιας παρέας και κυρίως στη φαντασία του εκάστοτε παίχτη και η ροή του επηρεάζεται από τις αποφάσεις του, την αφήγηση και τα ζάρια. Το παιχνίδι εξελίσσεται μέσα από την περιγραφή και το διάλογο. Ο αφηγητής της ιστορίας, ο Dungeon Master, παρουσιάζει μια κατάσταση και οι υπόλοιποι παίχτες δηλώνουν τι θέλουν να κάνουν. Όταν το αποτέλεσμα μιας κατάστασης είναι αβέβαιο, τότε χρησιμοποιούνται ζάρια. Κυρίως ένα 20έδρο ζάρι, το οποίο καθορίζει αν θα πετύχει ή θα αποτύχει η εκάστοτε ενέργεια. Οι κανόνες του παιχνιδιού δεν αποτελούν τον νόμο, αλλά έναν οδηγό που διατηρεί τη συνέπεια και την ισορροπία του παιχνιδιού. Το παιχνίδι όμως καθορίζεται από τη φαντασία των παιχτών. Το Dungeons and Dragons και όλα τα παιχνίδια ρόλων δεν έχουν ως απότερο σκοπό τη νίκη. Η ουσία του παιχνιδιού είναι στην αφήγηση, τη συνεργασία και κυρίως τη φαντασία. Οι ιστορίες του παιχνιδιού μπορεί να περιλαμβάνουν εξερεύνηση σε μπουντρούμια, μάχη με δράκους, πολιτικές ίντριγκες, ηθικά διλήμματα ή απλές προσωπικές διαδρομές των παιχτών. Κάθε ομάδα δημιουργεί τη δική του εκδοχή του κόσμου και η εκάστοτε διαδρομή είναι διαφορετική. Έτσι λοιπόν τα παιχνίδια ρόλων μπήκαν στη ζωή μου, με πρώτο το Dungeons and Dragons και από τότε όλα άλλαξαν. Δεν περίμενα ποτέ ότι ένα τέτοιο παιχνίδι με ζάρια και φανταστικούς ήρωες θα είχε τέτοιο αντίκτυπο στη ζωή μου και ότι θα γινόταν καθημερινότητα. Θυμάμαι να το ανακάλυψα τελείως τυχαία και να έλεγα: τι είναι αυτό? Αλλά κάποιος τότε μου είπε: έλα κάτσε να δοκιμάσεις. Δοκίμασα και αυτό ήταν. Δεν είχα ιδέα ότι αυτό το τραπέζι θα γινόταν πολύ περισσότερο από ένα απλό χόμπι. Στην αρχή το είδα απλά σαν παιχνίδι. Έφτιαξα χαρακτήρα, του έδωσα δεξιότητες, διάβασα λίγο από τους κανόνες και όλα έμοιαζαν μηχανικά. Έτσι ήρθε η στιγμή να πάρω την πρώτη μου απόφαση. Όχι ποιο κουμπί πατάω, αλλά το τι θα κάνω εγώ σε εκείνη την κατάσταση. Και εκεί κατάλαβα κάτι. Στο D&D δεν παίζεις για να κερδίσεις, αλλά παίζεις για να επιλέξεις. Ο χαρακτήρας μου δεν ήταν εγώ, αλλά είχε τα κομμάτια μου, τους φόβους μου και τις ανασφάλειές μου, την ικανότητα να αποδείξω ότι μπορώ. Και στην αρχή έπαιζα προσεκτικά. Δεν ρίσκαρα, δεν μιλούσα πολύ, περίμενα τους άλλους να πάρουν πρωτοβουλίες. Μέχρι που μια μέρα δεν το έκανα. Πήρα την απόφαση εγώ.
Μίλησα πρώτος. Ρίσκαρα μια κίνηση που θα μπορούσε να αποτύχει, αλλά τελικά πέτυχε. Αλλά αντί να νιώσω έκθεση, ένιωσα κάτι ξένο. Απελευθέρωση. Είδα πως σε αυτόν τον φανταστικό κόσμο δεν υπάρχει ταπείνωση. Αυτό ήταν εξέλιξη. Έτσι η ιστορία προχώρησε, η ομάδα προσαρμόστηκε και κανείς δεν με έκρινε. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε η αλλαγή. Το D&D μου έδειξε πως δεν χρειάζεται να είσαι τέλειος για να συμμετέχεις. Δεν χρειάζεται να έχεις πάντα το πρώτο σχέδιο. Αρκεί να είσαι παρόν, να μιλήσεις, να δοκιμάσεις και πάνω απ' όλα να εμπιστευτείς τους ανθρώπους δίπλα σου. Μου έμαθε τι είναι η ομαδικότητα σε πραγματικό επίπεδο. Αν η ομάδα πετύχαινε, δεν ήταν επειδή ένας ήταν δυνατός, αλλά επειδή ο καθένας έκανε το κομμάτι του. Και αν ο ένας έπεφτε, οι υπόλοιποι τον σήκωναν. Όχι μεταφορικά, κυριολεκτικά, τον έπιαναν από κάτω και τον σήκωναν. Και κάπου εκεί άρχισα να βλέπω τον εαυτό μου διαφορετικά. Μου έμαθε να μιλάω πιο άνετα, να εκφράζομαι πιο καθαρά, να διεκδικώ χώρο και πως η αποτυχία δεν είναι το τέλος της ιστορίας, αλλά μια σκηνή μέσα της. Το Dungeons and Dragons. Πρόσεξε με, Dungeons and Dragons. Εντάξει? Dungeons. Πάμε. Δεν μου έδωσε κάποια υπερδύναμη, μου έδωσε όμως κάτι πιο σημαντικό. Την αίσθηση του να μπορώ να γίνω όποιος θέλω. Ότι μπορώ να δοκιμάζω εκδοχές του εαυτού μου χωρίς φόβο. Και ότι οι ιστορίες που ζούμε, ακόμα και αν ξεκινούν γύρω από ένα τραπέζι, μπορούν να μας αλλάξουν αληθινά. Και να σας πω και κάτι. Το D&D για μένα δεν είναι απλώς ένα παιχνίδι. Είναι ένας τρόπος του να εκφράζομαι καλύτερα, να ξεχνάω τα προβλήματά μου, το να φεύγω σε έναν άλλο κόσμο. Και ένας τρόπος του να περνάω καλά με τους φίλους μου γύρω από ένα τραπέζι. Και ελπίζω αυτό το μήνυμα να περάσει και σε εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος αυτού εδώ του βίντεο. Μην ξεχνιόμαστε κάθε Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ στο Twitch. Έχουμε live τον κόσμο της Αρκάνια, όπου παίζουμε D&D solo με τον χαρακτήρα μας τον Adelard. Μέχρι την επόμενη φορά, φιλιά πολλά και να ρίχνετε πολλά εικοσάρια.